Η κοινωνική οργάνωση Άρσης, εκτός από τις άλλες πολύτιμες λειτουργίες της, τη συμβουλευτική, τη βοήθεια στην κοινωνική ένταξη των νέων και την εξέβρεση εργασίας, επιτελεί στη Θεσσαλονίκη και μία επιπλέον λειτουργία που αποδεικνύεται εξαιρετικά χρήσιμη. Στο κέντρο της πόλης, Βενιζέλου 70, λειτουργεί ένας χώρος συλλογής ρούχων και τροφίμων για τους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Βρίσκεται τώρα σε εξέλιξη διαδικασία που συμβαίνει 2 φορές την εβδομάδα. Πείτε μας λιγάκι γι' αυτό. Εδώ είναι η σύμπραξη 2 φορές την εβδομάδα, κάθε Τρίτη και Πέμπτη το μεσημέρι από τις 3 μέχρι τις 5. Είναι διαδικασία όπου δίνουμε στον κόσμο που είναι οι ωφελούμενοι της Άρσης, δίνουμε πράγματα. Έρχονται πρώτα στους συμβούλους της Άρσης, καταγράφονται εκεί πέρα, καταγράφονται οι ανάγκες τους, τι ανάγκες έχουν από πράγματα, από ρούχα, από τρόφιμα, από είδη για το σπίτι τους, έπιπλα ή άλλες συσκευές. Υπάρχει μεγάλο κοινό που ανταποκρίνεται σε αυτή την ευγενή προσπάθεια. Μόνο πέρυσι το 2006 πήραμε πράγματα από 250 περίπου ιδιώτες και από περίπου 20 φορείς. Και από κάθε ιδιώτη υπάρχει, με αρκετούς από αυτούς υπάρχει μια σταθερή σχέση. Δηλαδή κάθε 3-4 μήνες μαζεύουν πράγματα ή από άλλους ανθρώπους από τη γειτονιά, από την πολυκατοικία και μας παίρνουν τηλέφωνο ή τα φέρνουν οι ίδιοι που είναι πιο βοηθητικό, είτε πάει ο Χάρης που είναι συνάδελφος και τα παίρνει ο ίδιος με το φορτικό της Άρσης. Κύριε Σταμκόπουλε, είστε οδηγός στην οργάνωση Άρσης. Πείτε μου λίγο την καθημερινή σας διαδρομή. Όπως είδατε από το πρωί που είσαστε μαζί μας, οι μέρες είναι έτσι. Δηλαδή βγαίνουμε έξω με το αυτοκίνητο, πηγαίνουμε σε διάφορα σπίτια, σε φορείς που μαζεύουν πράγματα, είτε είναι αυτά ρούχα, είτε είναι έπιπλα, είτε είναι τρόφιμα, είτε είναι κάτι άλλο που κάνουν δωρεά για την οργάνωση και τα παίρνουμε, τα γυρίζουμε πίσω στον αποθηκευτικό χώρο που έχουμε, να γίνει η διαλογή και να έρθει να εξυπηρετηθεί ο κόσμος. Κυρία Ταπούρη, έβλεπα ότι μαζέψατε διάφορα ρούχα για το κέντρο Άρσης. Ναι, αυτό είναι κάτι που συνηθίζουμε εδώ στο Εργάνι. Ιδιωτικά. Βεβαίως. Έχουμε ευαισθητοποιήσει όλο το προσωπικό του Εργάνι, αλλά και φίλους και γνωστούς, έτσι ώστε να συμβάλλουμε και εμείς με τον τρόπο μας και όσο μπορούμε σε αυτή την πράξη που για μας είναι μια προσπάθεια φιλότιμη, αξιέπαινη και αξιόλογη. Έρχεστε καθημερινά σε επαφή με τις ευαίσθητες κοινωνικά ομάδες. Ποια είναι η αίσθησή σας από αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ζήσει την δυστυχία? Άλλες φορές είναι πολύ δύσκολες στιγμές, άλλες φορές θυμώνω, άλλες φορές χαίρομαι. Όταν βλέπω ανθρώπους να χρησιμοποιούν τα πράγματα που παίρνουν, χαίρομαι πάρα πολύ. Με αντιμετωπίζουν περισσότερο σαν φίλο τους. Άλλες φορές υπάρχουν κάποιοι διστακτικοί, αλλά με τον καιρό γίνονται πραγματικά φιλικοί. Πιστεύετε ότι αυτή η δουλειά που κάνετε συντονισμένα εδώ για τόσα χρόνια πιάνει τόπο, μπορούν άνθρωποι να ξανάρθουν στα πόδια τους? Είναι οι άνθρωποι που ζητάνε βοήθεια, είναι άνθρωποι χαμηλών εισοδημάτων, άποροι, άστεγοι, πρόσφυγες, οικονομικοί και πολιτικοί μετανάστες, οι οποίοι τη χρειάζονται αυτή τη βοήθεια. Δηλαδή, είμαι σίγουρος 100% ότι πιάνει τόπο, γιατί είναι άνθρωποι που δεν μπορούν να ζήσουν. Η ζωή είναι πάρα πολύ δύσκολη, είναι πάρα πολύ ακρίβα. Τα πάντα. Τα πράγματα που παίρνουν, πρώτα απ' όλα να πω ότι η προϋπόθεση που βάζουμε στους ανθρώπους που μας τα δίνουν είναι να είναι καθαρά και σε καλή κατάσταση. Και μετά αρχίζει μια άλλη δουλειά εδώ πέρα, η οποία γίνεται από στελέχη της Άρσης και από εθελοντές. Και θέλω να το τονίσω αυτό. Υπάρχουν και εθελοντές που βοηθάνε εδώ πέρα, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να γίνει δουλειά. Κύριε Ευσταθίου, εργάζεστε στην Άρση εθελοντικά εδώ και πόσα χρόνια? 3 χρόνια, τρίτος χρόνος. Είστε εδώ στη σύμπραξη, στη συλλογή των ρούχων? Στην Άρση είμαι 7 χρόνια. Στη σύμπραξη είναι ο 3ος χρόνος που είμαι, ναι. Δηλαδή έχετε μια νοοτροπία εθελοντική στην ουσία. Είναι ένας τρόπος ζωής από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν είναι τυχαίο. Τώρα ναι. Στην αρχή ξεκίνησα γιατί είχα ελεύθερο χρόνο τον οποίο ήθελα να καλύψω. Ήρθα στην Άρση, πήγα στο Παπάθιο που ήμουν στην αρχή. Μετά, ναι, τώρα είναι νοοτροπία πια. Εδώ ακριβώς τι κάνετε? Εδώ 2 φορές τη βδομάδα ερχόμαστε και τακτοποιούμε καταρχάς το χώρο μας, παίρνουν διάφορα πράγματα, ρούχα και οτιδήποτε άλλο μπορεί να χρειαστεί ένα σπίτι. Τα τακτοποιούμε και έρχονται 2 φορές τη βδομάδα άνθρωποι που έχουν ανάγκη και δίνουμε ρούχα. Πώς νιώθετε καταρχήν δίνοντας? Εγώ νιώθω γεμάτη. Παρέχοντας εργασία και στήριξη. Νιώθω... Σαν ανθρώπους που δεν είναι τόσο ευνοημένοι όσο ακριβώς. Με γεμίζει.
τον πρώτο καιρό που ήρθα αισθανόμουν πάρα πολύ άσχημα. Μέχρι και πολλές φορές, ας πούμε, έφευγα και κάκιζα τον εαυτό μου που εγώ είχα, ενώ αυτοί δεν μπορούσαν να έχουν το παραμικρό. Εντάξει, συνηθίζεις όμως. Τώρα με γεμίζει αυτό που κάνω πάρα πολύ. Εδώ πέρα η σύμπραξη που λειτουργεί 2 φορές τη βδομάδα, κατά μέσο όρο εξυπηρετεί τη βδομάδα περίπου 30 με 40 άτομα. Αυτοί είναι από άστεγους, από τσιγκάνους, από μετανάστες, από άπορους. Δηλαδή είναι μια πολύ μεγάλη γκάμα ανθρώπων. Το χρόνο βλέπουμε γύρω στους 400-500 ανθρώπους. Ανθρώπους και οικογένειες από τη Θεσσαλονίκη. Από αυτούς κάποιοι έρχονται μια φορά και δεν ξανάρχονται ποτέ άλλοτε, κάποιοι άλλοι υπάρχει πιο σταθερή σχέση. Είναι όλοι, οι πιο πολλοί από αυτούς, μεγάλη πλειοψηφία είναι άνθρωποι οι οποίοι με διάφορους τρόπους εξυπηρετούνται και από τις άλλες δομές της άρσης. Από να βρουν εργασία μέχρι να μάθουν αν είναι άστεγοι, ποια συσίτια υπάρχουν για να πάνε να πάρουν φαγητό. Και είναι και άλλοι άνθρωποι, ένας μεγάλος αριθμός, όπου μαθαίνουν την σύμπραξη, τη μαθαίνουν από τους ίδιους. Τα τρόφιμα που είδα πριν, πώς συλλέγονται? Τα τρόφιμα είναι πάλι ή ο Χάρης, ο συνεργάτης της άλλης αυτός που τα συλλέγει. Είναι πάλι ή από ιδιώτες ή από φορείς. Υπάρχουν κάποιοι φορείς όπως το Άρης. Καλούν και λένε θέλω να σας δώσω 3 κιλά ρύζι. Ναι. Ή τώρα είχαμε κάνει μια συνεργασία με την Ομαρχία Θεσσαλονίκης, με τη Διεύθυνση Γεωργίας, όπου πήρα μια αρκετή μεγάλη ποσότητα τροφίμων και θα είναι μια διαδικασία, μια συνεργασία σταθερή. Πολύ ωραία. Η οποία είναι σημαντική γιατί με αυτό καλύπτουμε βασικές ανάγκες σημαντικές. Θα σας πω μια ιστορία χαρακτηριστική του τι εννοούμε αλληλεγγύη και τι εννοούμε, ας πούμε, συμπαράσταση στους ανθρώπους. Πολλές φορές μας παίρνουν πολίτες από διάφορα σημεία της πόλης και μας λένε: ξέρετε, βλέπουμε αυτό, μπορείτε να έρθετε κάτι να κάνετε. Μία από αυτές τις περιπτώσεις πριν από χρόνια ήταν όπου μας είπαν για έναν άστογο ο οποίος κοιμόταν στα μπαγκάκια της Τσιμισκή. Πόσα χρόνια? 8-9 χρόνια. Πήγα εγώ ίδιος μάλιστα, γιατί να είμαι εγώ στο γραφείο εκείνη την ώρα όταν ειδοποίησαν. Και είδα έναν άστογο ο οποίος καθόταν ο άνθρωπος εκεί, κουκουλωμένος, μέσα στο χειμώνα, κάπνιζε. Δεν μιλούσε, του είπα αν χρειάζεται κάτι, μου είπε δεν θέλω τίποτα. Το ρώτησα αν θα ήθελε να κάνει ένα μεροκάματο να μας βοηθήσει στην καθαριότητα ενός χώρου και αυτό του άρεσε, το δέχτηκε. Ήρθε λοιπόν στο χώρο μας, όντως βοήθησε, καθάρισε, του δώσαμε ένα μεροκάματο. Στη συνέχεια του είπαμε ότι μπορεί να κοιμηθεί στο χώρο αυτό, ότι εμείς τον εμπιστευόμαστε και ότι και αύριο θα χρειαστεί να μας βοηθήσει σε κάποια άλλη δουλειά. Και για να μην σας τα απολογώ, αυτός ο άνθρωπος έμεινε μαζί μας, δέθηκε. Αποδείχθηκε πάρα πολύ συναισθηματικός και κλειστός άνθρωπος. Εμείς όλα αυτά τα χρόνια καταφέραμε και τον πετύχαμε ένα οικονομικά αυτοδύναμος, του δώσαμε και πολλές άλλες εργασίες κτλ. Και σήμερα ζει πάντα ανάμεσά μας, δεν θέλει να μας αποχωριστεί, παρόλο που οικονομικά μπορεί άνετα να βρει ένα διαμέρισμα και να μείνει. Και είναι κάπως σαν ο φύλακας αγγελός μας.